Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness. Όταν ακούς τη λέξη κράτος, τι σου έρχεται πρώτα στο μυαλό? Μερικοί θα πούνε δύναμη, άλλοι θα πούνε κυβέρνηση, αλλά για να είσαι εδώ, λογικά σου έχει έρθει ένα χλωμό άσπρο κήτος που φοράει σπαρτιάτικη φούστα και αδιαμφισβήτητα έχει τα πιο ωραία τατουάζ που έχει δει ετούτη γη. Μιλάω για τον Κράτος από τη φοβερή σειρά God of War που έχει κατασταθεί στις κονσόλες μας για πάνω από 20 χρόνια, με 6 βασικά παιχνίδια σε 3 διαφορετικές γενιές κονσολών, με τα πρώτα 2 να είναι στο PS2, τα επόμενα 2 να είναι στο PS3 και τα επόμενα 2 στο PS4, και να έχει και 2 spin-off games για το PSP. Και πρώτον, μόλις κατάλαβα ότι υπάρχει ένα pattern από κυκλοφορίες, και δεύτερον, το PS5 δεν το μετράω αφού τα τελευταία 2 God of War είναι cross-gen. Κάτι που ακούγεται συχνά και η αλήθεια είναι ότι με στεναχωρεί είναι ο κηρυσμός ότι ο Κράτος σαν χαρακτήρας απέκτησε βάθος μετά το God of War 4. Για ευκολία το reboot θα το λέμε God of War 4. Αυτό δεν θα μπορούσε να απέχει πιο πολύ από την πραγματικότητα. Ένας αρκετά περίπλοκος χαρακτήρας είπε απλά τη λέξη boy και ξεκίνησε να δείχνει με τα μέλη για τις πράξεις του και δείχνει μια σημαντική προσπάθεια να γίνει καλύτερος και ξαφνικά τώρα απέκτησε βάθος. Λίγο υποκριτικό εντωμεταξύ αυτό που λέω. Τέλος πάντων, θα δω άμα θα το κρατήσω ή θα το κόψω αυτό. Λοιπόν, το ξέρω ότι τα παιχνίδια της ελληνικής μυθολογίας είχαν ένα πιο ελαφρύ gameplay, καθώς η φόρμα τους ήταν ένα απλό beat'em map / hack and slash, πολλά slashes, και πολλούς από εμάς μας ξεγέλασε στο να πιστεύουμε ότι ο Κράτος είναι ένα άβουλο όν το οποίο έχει στην καρδιά και στο μυαλό του τον πόλεμο, τη βία και την εκδίκηση, και ότι θα έκανε τα πάντα για να αποκτήσει αυτό που θέλει. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά στην πραγματικότητα είναι η μισή έως και το 1/3 της αλήθειας. Ο Κράτος είναι ένας χαρακτήρας με πολλούς δαίμονες στο κεφάλι του, με λάμψη συμπόνιας μέσα σε αυτό το βούρκο εκδίκησης, και είναι ένας πληγωμένος άνθρωπος ή θεός, ο οποίος προδόθηκε από σχεδόν όποιον γνώρισε και κάθε αγαπημένος του άνθρωπος άφησε μπροστά την τελευταία του πνοή. Ναι, σίγουρα, σαν χαρακτήρας είναι αδίστακτος και θα κάνει όντως ό,τι περνάει από το χέρι του για να πάρει αυτό που θέλει, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει βάθος. Μέσα από όλα τα παιχνίδια βιώνεις τον πόνο που νιώθει όταν δεν είσαι απασχολημένος με το να πατάς τετράγωνο, τρίγωνο. Μέσα από τα παιχνίδια θα δούμε πως ο Κράτος είναι όντως ένας περίπλοκος χαρακτήρας και πως τα παιχνίδια σταδιακά έχουν επηρεάσει και εμάς τους ίδιους που βρισκόμαστε πίσω από το μοχλό. Τα παιχνίδια θα τα βάλω με δική μου σειρά προτεραιότητας προκειμένου να βγάλει νόημα αυτό που θέλω να μεταδώσω για το συγκεκριμένο χαρακτήρα. Επίσης, λογικά το βίντεο μπορεί να βγει σε 2 μέρη, καθώς μιλάμε για 8 παιχνίδια, οπότε θα χωριστούν σε before και after της εκδίκησης. Περίεργο να ξεκινάω με ένα spin-off title, αλλά νομίζω ότι είναι η καλύτερη επιλογή για να κάνουμε αυτό το ταξίδι στον ψυχισμό του Κράτος, καθώς βλέπουμε αρκετά πράγματα για τη ζωή του πριν συναντήσει τον Άρη. Οι 2 τίτλοι για το PSP έχουν ένα τουλάχιστον κοινό χαρακτηριστικό. Είναι και οι 2 με βασικό γνώμονα την οικογένεια του Κράτους, αλλά δεν έχουν να κάνουν με την ίδια οικογένεια. Το Ghost of Sparta λαμβάνει μέρος μεταξύ του God of War 1 και God of War 2, αφού ο Κράτος, όντας στο μοναχικό θρόνο του θεού του πολέμου, δέχεται βίαια οράματα που δείχνουν τη μητέρα του ετοιμοθάνατη στην Ατλαντίδα να φωνάζει το όνομά του. Αφού πηγαίνει να τη βρει και διαπιστώνει ότι τα οράματά του ήταν αληθινά, η μητέρα του, μιας και θα πεθάνει, αποφασίζει να αποκαλύψει 2 μεγάλα μυστικά που φύλαγε με τη ζωή της και που θα ανατρέψουν τη ζωή του Κράτους για πάντα. Η πρώτη είναι ότι ο μικρός του χαμένος αδερφός Δήμος ζει ακόμα και θα πρέπει να τον βρει. Αφού λοιπόν έσπασε τον όργο της με τους θεούς, μια κατάρα την κάνει ένα τέρας, όπου ξεκινάει να επιτίθεται στον Κράτος και αυτός τη σκοτώνει χωρίς να το θέλει γιατί βρισκόταν σε αυτοάμυνα. Αφού μαθαίνει για τον αδερφό του, προσπαθεί να τον βρει, αλλά για να τον βρει θα πρέπει να περάσει από τη Σπάρτη, όπου εκεί θα του ξυπνήσουν άσχημες μνήμες από την ημέρα που απήγαγαν τον αδερφό του οι θεοί, συγκεκριμένα ο Άρης με την Αθηνά, αφού οι μοίρες είπαν στο Δία ότι η καταστροφή του θα έρθει από έναν σημαδεμένο Σπαρτιάτη, γόνο θεού. After the Great War with the Titans, the Oracle had foretold the demise of the Olympian gods and the destruction of Olympus. She saw that it would be brought about not by the hands of the Titans, who thirsted for revenge, but by the hands of a mortal, a marked warrior. Whoever controlled the marked warrior controlled the fate of Olympus. Στις προδιαγραφές αυτές έπεφτε ο Δήμος αφού είχε ένα σημάδι εγγενετής. Ένα πολύ γνώριμο σημάδι, σαν το τατουάζ του Κράτους ένα πράγμα.
Ναι, καλά κατάλαβες, το τατουάζ που βλέπουμε να έχει ο Κράτος είναι φόρος τιμής στον έως τώρα αδικοχαμένο αδερφό του. Αφού κάνει αυτό το ταξίδι στο Memory Lane, βρίσκει τον αδερφό του, ο οποίος έχει φτάσει να μισεί τον Κράτος γιατί νομίζει ότι τον εγκατέλειψε όλα αυτά τα χρόνια τιμωρίας του με τον ίδιο το θάνατο. Έπειτα από μια διαμάχη μεταξύ αδερφών, τα αδέρφια καλούνται να συμμαχήσουν εναντίον του Θεού Θάνατου, αφού πιο πριν έχουμε σκοτώσει την κόρη του και θέλει να πάρει εκδίκηση. Ο Κράτος πάνω στη μάχη βλέπει τον αδερφό του να πέφτει από το χέρι του θανάτου και με πλήρη οργή δολοφονεί βία το θάνατο. Τέλος, έχουμε την επίπονη αποστολή να ανεβούμε ένα βουνό με το πτώμα του αδερφού μας στα χέρια μας και να βρούμε στην κορυφή του έναν γνωστό νεκροθάφτη, ο ίδιος που μας έσωσε στο πρώτο παιχνίδι, και να βάλουμε σε διπλανούς τάφους μητέρα και αδερφό, με έναν άλλον άδειο δίπλα τους να περιμένει ή τον ίδιο ή τον πατέρα του. Come now, I have a fresh plot for you. You are free now, brother. Το Ghost of Sparta μας δείχνει ότι ο Κράτος από μικρό παιδί κουβαλάει βάρη που δεν θα έπρεπε να κουβαλάει κανένα παιδί. Όντας παιδιά δίχως πατέρα, ήταν απομακρυσμένοι από τους συνομιλικούς τους και ο Κράτος έπρεπε να γίνει μια πατρική φιγούρα για τον αδερφό του, όντας μεγαλύτερος. Ήταν στοργικός αλλά και σκληρός με τον αδερφό του, γιατί έτσι ήταν η ζωή στη Σπάρτη. Έτσι μάθαμε, με τη χάρη του πολέμου και τη σκληράδα. Σε όλο το ταξίδι μέχρι το τέλος του παιχνιδιού, βλέπουμε έναν Κράτος όπου παλεύει με τις τύψεις του και τις ενοχές που δεν μπόρεσε να προστατέψει τον αδερφό του, να βλέπει το ειδωλό του αλλά και τον αδερφό του να μην το συγχωρούν για αυτή την αδυναμία. Αλλά μεταξύ μας, τι θα μπορούσε να κάνει ένα παιδί ενάντια σε ένα Θεό? Πόσο μάλλον ότι θα πρέπει να ζήσει με την ανάμνηση του αδερφού του να πεθαίνει μπροστά του και τον ίδιο να βάζει το σπαθί στην κοιλιά της μητέρας του. Ξεκινάμε λοιπόν αυτό το ψυχολογικό ταξίδι βλέποντας το συναίσθημα της τύψης και της ενοχής που πηγάζει από την παιδική του ηλικία, τραυματικές εμπειρίες που θα έκαναν τον οποιοδήποτε να λυγίσει και έναν άνθρωπο που έχει χάσει τελείως τη βιολογική του οικογένεια, όπου είδε και τους δύο να πεθαίνουν με έναν πάρα πολύ βίαιο και βάρβαρο τρόπο. Now, only one remains. Σε αυτό το segment θα μιλήσω για τα χρόνια του Κράτος όπου υπηρετούσε ως ένας υπηρέτης των θεών, για τον όρκο που δημιούργησε και έπειτα έσπασε με το θεό Άρη και την τιμωρία του γι' αυτό. Ο Κράτος από μικρό παιδί διακρίθηκε για τις πολεμικές του ικανότητες και έγινε ο νεότερος στρατηγός που είχε δει μέχρι τότε η Σπάρτη, έπειτα από την περιπέτειά του για να βρει την αμβροσία προκειμένου να σώσει την άρρωστη κόρη του. Με το νεανικό της ηλικίας του όμως ήρθε και η φιλοδοξία του. Ήθελε να κατακτήσει όλη την Ελλάδα στο όνομα της Σπάρτης παρά τις διαφωνίες με τη γυναίκα του. Αυτή η φιλοδοξία όμως ήρθε με ένα τίμημα, αφού σε μία μάχη με τους βάρβαρους, ο Κράτος κλήθηκε να κάνει συμφωνία με τίμημα τη ζωή του στο Θεό Άρη, προκειμένου να μπορέσει να κερδίσει αυτή τη μάχη. Έτσι και έγινε, και αφού ο Θεός Άρης έκανε το δικό του κομμάτι, ήρθε η ώρα να λάβει αυτό που του υποσχέθηκε ο Κράτος. Ο Κράτος έγινε δέσμιος στον Άρη με τις λεπίδες του Χάους, που ήταν φτιαγμένες από φλόγα που υπήρχε πριν καν τη δημιουργία του κόσμου, και να είναι συνεχής υπενθύμηση αφού οι αλυσίδες των λεπιδών είχαν χαρακτεί πάνω στα χέρια του. Ο Άρης γρήγορα διέκρινε τις πολεμικές ικανότητες του Κράτος, αλλά πίστευε ότι η οικογένειά του τον κρατάει από τις πραγματικές του δυνατότητες. Έτσι λοιπόν,
Όταν ο Κράτος έκανε μια λαιλασία στο όνομα του Άρη σε ένα χωριό που λάτρευε τη θεά Αθηνά, ο Άρης μετέφερε μέσα στο ναό τη γυναίκα και το παιδί του Κράτος, με αποτέλεσμα μέσα σε όλη αυτή τη μανιώδη αιματοχυσία να σκοτώσει με τα ίδια του τα χέρια τη γυναίκα και το παιδί του. Τότε η αίρια του τόπου αυτού τον καταράστηκε με τις τάχτες από τα πτώματα των ανθρώπων του να μένουν πάνω στο δέρμα του, ώστε να μην μπορέσει να ξεχάσει ποτέ αυτό που έκανε. Οπότε τώρα έχουμε 3 σημάδια πάνω του. Την ουλή στο μάτι του και το τατουάζ του να του υπενθυμίζει την ημέρα που δεν μπόρεσε να προστατέψει τον αδερφό του και το χλωμό του δέρμα να του θυμίζει κάθε στιγμή την κτηνοδία που προκάλεσε ο ίδιος επάνω στην οργή του. 2 βασικά βάρη, με το δεύτερο να το κουβαλάει μέχρι και στα τελευταία παιχνίδια. Never again. Αφού αρνήθηκε πλέον να κάνει τα θελήματα του Άρη, τιμωρήθηκε για την αθέτηση του όρκου του και κατέληξε στη φυλακή όπου διοικούσαν οι Ειρηνίες. Το God of War Ascension μας εξηγεί το πώς έκοψε τελικά τον όρκο του με τον Άρη και βλέπουμε μια πλευρά του Κράτος όπου είναι πιο καλή. Δεν είναι τόσο αδίστακτος. Κάνει κινήσεις για να βοηθήσει ή και να σώσει κόσμο. Και όπως και στον Ghost of Sparta, έτσι και εδώ τον βλέπουμε να παλεύει με τις ενοχές του και να έρχεται αντιμέτωπος με την πραγματικότητα ότι σκότωσε την οικογένειά του και το σπίτι του είναι άδειο εξαιτίας του. Βλέπουμε όμως τον Κράτος να παίρνει την ευθύνη των πράξεών του, καθώς θα μπορούσε να ζήσει σε μια ψευδαίσθηση όπου είναι ευτυχισμένος με τη γυναίκα του και το παιδί του. Βλέπουμε τι βαρύτητα είχαν μυθολογικά οι όρκοι στην αρχαία Ελλάδα και είναι η μόνη φορά που ο Κράτος είχε ένα σύμμαχο, την προσωποποίηση των όρκων με το όνομα Όρκος, του γιο του Άρη και της Καλισθός, ο οποίος βέβαια δεν τον πρόδωσε, αλλά επειδή το ταξίδι του χαρακτήρα μας είναι επίπονο και τίποτα καλό δεν κρατάει για πολύ, θα πρέπει να σκοτώσει τον Όρκο, ώστε ο ένας να έχει έναν άξιο θάνατο, αλλά και ο Κράτος να μπορέσει να ελευθερωθεί πλήρως από τον Όρκο που έχει δώσει με τον Άρη. Όμως από τη στιγμή που ο Όρκος πέθανε, βίαιοι εφιάλτες άρχισαν να κυριεύουν τον Κράτος. Εφιάλτες από εκείνη τη μέρα όπου θα τον στοίχωναν για πάντα. There is no other way, Spartan. Destroy the oath. Kill Ares. Have your revenge. I was never the warrior my father wanted me to be. But please, all I ask, give me an honorable death. With the death of Orcos, the blood oath to Ares was finally broken, and the painful truth rushed back to Kratos' mind. The truth of the murder he committed, the slaughter of his wife and child, the carnage forged from his relentless ambition, surfaced in perfect clarity, and became the visions that would haunt him all of his days. Now free of the Fury's madness, but still tortured by the truth of his past, Kratos left the only home he'd ever known and set out to undo all that he had wrought. Για να ελευθερωθεί από τους εφιάλτες αυτούς, κάνει συμφωνία με τους υπόλοιπους θεούς, κυρίως με την Αθηνά και το Δία, να τους κάνει τα θελήματα με αντάλλαγμα την ελευθερία του από αυτούς τους εφιάλτες. 5 χρόνια περνάνε από εκείνη τη συμφωνία και ο Κράτος καλείται σε μία ακόμα αποστολή. Εδώ λαμβάνουν χώρα τα συμβάντα του Chains of Olympus. Αφού ο Κράτος καλείται να σώσει την Αττική από μια εισβολή περσικών δυνάμεων και ενός τέρατος με το όνομα Βασιλίσκος, ο Μορφέας κάνει την εμφάνισή του, καθώς ο κόσμος τυλίγεται σε πίσα σκοτάδι, αφού ο Θεός Ήλιος είναι αιχμάλωτος του Άτλαντα και της Περσεφόνης. Οι θεοί στέλνουν τον Κράτος στην αποστολή για να σώσει το Θεό Ήλιο και στην προσπάθεια αυτή αντιμετωπίζει τον ίδιο το Χάροντα, όπου του αρνείται την είσοδο στον κάτω κόσμο αφού ανήκει στους ζωντανούς και τον πετάει στο πιο βαθύ μέρος του κόσμου, στα Τάρταρα, όπου εκεί βρίσκονται οι πιο κακοί που έχουν πατήσει το πόδι του στη γη. Αφού καταφέρνει με νέα όπλα όπως το γάντι του Δία να ανέβει πάλι πάνω, νικάει το Χάροντα και με το καράβι του πάει στην αντίπερα όχθη, στο ναό της Περσεφόνης, όπου εκεί θα κάνει μια τεράστια ανακάλυψη.
θα δει με τα ίδια του τα μάτια την κόρη του να παίρνει μορφή μπροστά του. Είναι η ψυχή της προσωποποιημένη με σάρκα και οστά. Αφού βρίσκει την Περσεφόνη, εκείνη του λέει ότι η κόρη του βρίσκεται στα ηλίσια πεδία, μια περιοχή του κάτω κόσμου όπου κατοικούν οι πιο αγνές ψυχές. Ο Κράτος σίγουρα δεν είναι μια αγνή ψυχή και προκειμένου να είναι με την κόρη του, κάνει συμφωνία με την Περσεφόνη να δώσει τις δυνάμεις του στο καταραμένο δέντρο με αντάλλαγμα την αγνότητα της ψυχής του και τη συγχώρεση για τα εγκλήματα που έχει πράξει. Ο Κράτος, δίχως δεύτερη σκέψη, μόνο στο άκουσμα ότι θα είναι με την κόρη του, παραδίδει όλες του τις δυνάμεις στο δέντρο και αποκτά μια στιγμή ηρεμίας με την κόρη του, δίχως τατουάζ, δίχως τόση χλωμάδα. Είναι για μια στιγμή χαρούμενος, αλλά μέχρι να ακούσει τα σχέδια της Περσεφόνης για την καταστροφή όλου του υλικού και άειλου κόσμου. Καταλαβαίνοντας ότι πρέπει να σταματήσει την Περσεφόνη αν θέλει να έχει στη συνείδησή του ότι η ψυχή της κόρης του είναι ακόμα ζωντανή, διαπιστώνει ότι πρέπει να πάρει τις δυνάμεις του πίσω, με ένα επίπονο και βάρβαρο αντάλλαγμα. Βλέπεις, η δύναμη του Κράτος έρχεται μέσα από τα λάθη του και τα εγκλήματά του, τη θλίψη και την οργή που θρέφει μέσα του και την ανάγκη για εκδίκηση. Για να πάρει πίσω ό,τι του ανήκει, θα πρέπει να βιώσει την πιο σκοτεινή νύχτα της ζωής του. Θα πρέπει να εγκαταλείψει την κόρη του με το πιο επίπονο κυκλάκι και να τον δει να σκοτώνει πολύ κόσμο, αλλά αυτή τη φορά είναι για το καλό της και ας μην το καταλάβει. Αφού καταφέρει να κερδίσει την Περσεφόνη και να φυλακίσει τον Άτλαντα με τη γη πάνω στην πλάτη του, ο Κράτος βρίσκεται ανέστητος στην ίδια πλαγιά που είναι και στον God of War 1 αλλά και στον Ghost of Sparta, με τους θεούς Αθηνά και Ήλιο να παίρνουν πίσω τα θεία όπλα που βοήθησαν τον Κράτος. Στο Chains of Olympus βλέπουμε μια πτυχή του Κράτος που δεν έχουμε δει μέχρι τώρα. Έναν Κράτος που θυσιάζεται 2 φορές για το παιδί του. Μία για να δώσει τη δύναμή του για να είναι μαζί του και μία για να την ξαναπάρει πάλι όμως για να το σώσει. Τον βλέπουμε να είναι στοργικός, να αγκαλιάζει την Καλλιόπη. Αυτό ακούστηκε περίεργο. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Πάμε ένα retake. Τον βλέπουμε να είναι στοργικός, να αγκαλιάζει την Καλλιόπη, όπως επίσης βλέπουμε το πόσο επίπονο του είναι να την αποχωριστεί. Υπάρχει μια ανακούφιση στη φωνή του όταν της μιλάει και είναι επίσης εμφανές στα ηλίσια πεδία ότι οι ψυχές που σκοτώνει δεν το κάνει με ευχαρίστηση ή το κάνει τυφλά για να εξυπηρετήσει το σκοπό του, αλλά φαίνεται ένας δισταγμός στο να το κάνει, σαν να νιώθει την ενοχή σε αυτό που κάνει. The dire toll of his relentless battles finally caught up with him as Kratos fell from the chariot to the earth. Was this sacrifice too much for one to bear, even for the man who was known as the Ghost of Sparta? He has again served us well, Athena. He is a remarkable mortal. He is weak. Shall we help him? He'll live. They must. Αφού περάσουν άλλα 5 χρόνια, συνολικά 10 από τότε που έγινε η συμφωνία, έρχεται η στιγμή όπου οι θεοί χρειάζονται ξανά τη βοήθεια του Κράτος. Αυτή τη φορά πρέπει να βγάλει εις πέρας μια τεράστια και δύσκολη αποστολή. Ο Άρης έχει κατέβει στην Αθήνα προκειμένου να την καταστρέψει καθαρά από μίσος προς την Αθηνά και το Δία. Μιας και οι διαμάχες μεταξύ θεών ήταν απαγορευμένες, λογικά λόγω των αποτελεσμάτων που βλέπουμε στο God of War 3, οι θεοί χρησιμοποιούν τον Κράτος ως μέσο για να φέρουν εις πέρας την ειρήνη με αντάλλαγμα την ελευθερία του και τη συγχώρεσή του για το φρικτό έγκλημα που έπραξε άθελά του. Για να μπορέσει να σκοτώσει όμως τον Άρη, θα πρέπει να πάρει τη δύναμη από το κουτί της Πανδώρας και για να το ανοίξει, θα πρέπει με τη βοήθεια και των υπόλοιπων θεών να περάσει τις δοκιμασίες που του επιφυλάσσει ο ναός της Πανδώρας, που βρίσκεται στην πλάτη του Κρόνου, και να καταφέρει να νικήσει τον Άρη. Βέβαια, αυτό δεν είναι κάτι απλό, ακόμη και με τη δύναμη της Πανδώρας, αφού ο Άρης έχει στη φαρέτρα του και άλλα κόλπα πέρα από το σπαθί του. Στο τελευταίο κομμάτι με τον Άρη, ο Κράτος έρχεται αντιμέτωπος με το παρελθόν του, ξαναζώντας τη στιγμή όπου σκότωσε την οικογένειά του, αλλά αυτή τη φορά προσπαθεί να τη σώσει από τον απόφευκτο, καθώς παλεύει με κλόνους του, αν και αυτό δεν είναι αρκετό, αφού ο Άρης του βγάζει τις λεπίδες του χάους από τα χέρια και σκοτώνει ξανά τη γυναίκα του και την κόρη του. Αφού μετά ο Κράτος σκοτώνει τον Άρη, παίρνοντας την εκδίκησή του, αυτό το πράγμα δεν του δίνει ικανοποίηση. Αφού μιλάει με την Αθηνά, εκείνη του λέει ότι οι αμαρτίες του συγχωρέθηκαν, αλλά δεν είναι σε θέση ούτε θνητός ούτε θεός να μπορέσει να διώξει τους εφιάλτες από το κεφάλι του.
Με λίγα λόγια, τον κορόιδευαν επί 10 χρόνια να τους κάνει τα θελήματα και όλο αυτό έγινε άσκοπα. Χτυπημένος ψυχολογικά από τη συνειδητοποίηση ότι δεν θα μπορέσει ποτέ να ξεφύγει από τους εφιάλτες του, ο Κράτος πέφτει από ένα γκρεμό προκειμένου να πεθάνει, μήπως και σταματήσει αυτό το βάσανο, αλλά οι θεοί δεν του το επιτρέπουν. Ανταυτού του χαρίστηκε η θέση του θεού του πολέμου, μιας και απέδειξε την αξία του ως πολεμιστής και ο θρόνος ήταν ούτως ή άλλως κενός. I was trying to make you a great warrior. You succeeded. Ας κάνουμε ένα μικρό recap σε ό,τι έχουμε πει μέχρι στιγμής. Ο Κράτος είναι ένας χαρακτήρας που όποιος είναι στο πεδίο του ή πεθαίνει ή τον εξαπατάει, δεν υπάρχει γκρίζα ζώνη. Πέρα από τον όρκο, όποιος άλλος ήταν στο πλευρό του Κράτος ή τον χρησιμοποίησε ή τον εξαπάτησε, ειδικά οι θεοί. Βλέπουμε ότι πριν τον God of War 2, ο Κράτος δεν είναι κακός και δεν είναι αυτή η τυφλή δύναμη που διψάει για εκδίκηση και αίμα, όπως βλέπουμε στα τελευταία 2 παιχνίδια της ελληνικής μυθολογίας. Ακόμη και από τον Άρη, δεν είναι ότι θέλει να πάρει εκδίκηση. Καλά, θέλει να πάρει εκδίκηση, αλλά την αποστολή να τον σκοτώσει την πήρε και για θέμα εκδίκησης, αλλά περισσότερο για να μπορέσει να απαλλαχθεί από τη θλίψη και τον πόνο του να θυμάται κάθε μέρα ότι η οικογένεια που έκτισε έφυγε από δικό του χέρι σε μια στιγμή εξαπάτησης πάλι από τους θεούς. Ακόμη και τότε, ξέροντας από μικρό παιδί ότι οι θεοί ήταν αυτοί που απήγαγαν τον αδερφό του, είχε ένα σεβασμό προς τους θεούς. Κάθε αλληλεπίδραση με τη θεά Αθηνά στο God of War 1 ήταν ήρεμη ως επιτοπλίστων. Ακόμη και όταν στο τέλος του είπε ότι σε κοροϊδέψαμε για να κάνεις αυτό που θέλαμε, εκείνος δεν θύμωσε. Απλά απογοητεύτηκε και συνέχισε το δρόμο του. Κατάλαβε ότι αυτή είναι η μοίρα του. Στο Chains of Olympus βλέπουμε πάλι έναν στοργικό κράτος που έχει δώσει όλες του τις δυνάμεις προκειμένου να είναι με την κόρη του και μετά να τις ξαναπαίρνει, όχι γιατί δεν του άρεσε να είναι αδύναμος, αλλά γιατί ήξερε ότι αυτός ήταν ο τρόπος για να σώσει την κόρη του, αλλά και την ύπαρξη ζωής όπως την ξέρουμε, ηλική και άειλη. Στο God of War Ascension βλέπουμε έναν Κράτος ο οποίος προσπαθεί να ξεχάσει το παρελθόν του, τρέχει μανιωδώς να ξεφύγει, αλλά μετά καταλαβαίνει ότι ο μόνος δρόμος εξηλαίωσης είναι να το αποδεχτεί και να σπάσει τον όρκο του με τον Άρη, να ξεφύγει από τις αυταπάτες που του πασάρουν οι ειρηνίες με τα οράματά τους. Αποφασίζει ότι καλύτερη είναι η σκληρή και επίπονη αλήθεια παρά τα ψέματα. Μέχρι και τον Ghost of Sparta χρονολογικά, ο Κράτος θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένας αντιήρωας, αφού παρόλο που καμιά φορά θα δημιουργήσει παράπλευρες απώλειες χωρίς να τον ενδιαφέρει, αυτές οι παράπλευρες απώλειες θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήταν ένα αναγκαίο κακό προκειμένου να έρθει εις πέρας η αποστολή, όπου τις περισσότερες φορές ήταν για άλλους. Παρ' όλα αυτά, ο Κράτος έχει μια ανθρωπιά, καθώς είχε προσπαθήσει να σώσει κόσμο όπως την Ιέρισα στην Αθήνα στο God of War 1, την αλήθεια στο Ascension, δίστασε να σκοτώσει το μοναδικό φίλο που έχει κάνει σε ολόκληρη τη ζωή, παρόλο που ήξερε ότι αυτό ήταν ο μόνος τρόπος για να ελευθερωθεί. Στο Chains of Olympus κυριολεκτικά έσωσε την ανθρωπότητα όχι για τον ίδιον, αλλά για τη ζωή της κόρης του, αλλά και όλου του κόσμου γενικά. Άρα βλέπουμε ότι δεν είναι κακός, αιμοδιψής και γεμισμένος με εκδίκηση. Ακόμη και όταν σκότωσε το μεγάλο του εχθρό, τον Άρη, ο Άρης του είπε: «Εγώ προσπάθησα απλά να σε κάνω έναν τέλειο πολεμιστή». Και η απάντηση του Κράτους ήταν: «Τα κατάφερες», γεμάτος απέχθειας για τον ίδιο αλλά και για τον εαυτό του. Δεν το ζήτησε όλο αυτό. Δεν ήθελε όλη αυτή τη ζωή και μετανιώνει που έκανε αυτή την έκκληση στο όνομα του Άρη. Θεωρώ ότι το μίσος για τους θεούς το απέκτησε πριν από τα γεγονότα του God of War 2. Ήδη τους μισούσε θανάσιμα, αφού μετά τα γεγονότα του Ghost of Sparta οι θεοί του πήραν τον αδερφό του μία κυριολεκτικά και μία μεταφορικά, αφού ο θάνατος είναι ο θεός του θανάτου. Τον εξαπάτησαν, τον ανάγκασαν να σκοτώσει την οικογένειά του, το παιδί του και τη μητέρα του. Τον κοροϊδεύαν επί 10 ολόκληρα χρόνια ότι θα του διώξουν τους εφιάλτες του και όταν ήρθε η στιγμή να το κάνουν του είπαν απλά «Ελ Μπόζο». Δεν του έδωσαν το δώρο του θανάτου, ανταυτού τον ανάγκασαν να έχει μια αιώνια ζωή. Εν τέλει, στο τέλος του Ghost of Sparta, η Αθηνά έκανε την κίνηση να του διώξει τους εφιάλτες, λέγοντας ότι τώρα μπορεί να γίνει 100% θεός, αφού δεν έχει τίποτα να τον κρατά στον κόσμο των θνητών, αλλά ο Κράτος αρνήθηκε και της λέει πολύ σωστά: «Καλά, το βλέπεις παιχνίδι όλο αυτό». Οπότε θεωρώ ότι λογικό είναι ο Κράτος, όσο περνάνε τα παιχνίδια, να γίνει όλο και πιο άψυχος. Αυτό δεν το έχουν καταλάβει ούτε οι ίδιοι developers, βλέποντας τα γεγονότα και το τι λέει στα επόμενα παιχνίδια. Ο Κράτος δεν είχε επιλογή, όπως λέει κατηγορώντας τον εαυτό του για τα γεγονότα του God of War 2 και 3. Εννοείται ότι ο καθένας στη θέση του θα ήθελε να πάρει εκδίκηση. Μετά από τόσα χτυπήματα, φτάνοντάς τον στην ψυχική του εξαθλίωση, οι θεοί δημιούργησαν ένα τέρας. Ένα τέρας που έφερε την καταστροφή της Ελλάδας, σκοτώνοντας όλο το Πάνθεον. Αυτό όμως στο Part 2. Λοιπόν, άλλο ένα βίντεο ήρθε στο τέλος του, έπειτα από αρκετή ώρα μελέτης, scripting
και γιαπα που έκανα. Δεν ξέρω πόσο έχει φτάσει το βίντεο γιατί το γράφω σε κομμάτια. Και ναι, είναι κάτι διαφορετικό. Τα 3 πρώτα βίντεο που έχω ανεβάσει είναι σχετικά με racing games και από τα racing games πήγα στο God of War, γιατί όχι, αλλά όλο αυτό μου ήρθε επειδή ακούω πάρα πολλές συζητήσεις με το να λένε ότι ο Κράτος ήταν ένα άβουλο πλάσμα γεμάτο εκδίκηση στα παιχνίδια της ελληνικής μυθολογίας, ότι δεν είχε καθόλου βάθος και απέκτησε βάθος από τον God of War 4 και τον God of War Ragnarok, που ειλικρινά με εξοργίζει αυτό το πράγμα, γιατί έχω περάσει άπειρες ώρες με τα God of War και δεν γίνεται, είναι μπροστά σου, υπάρχουν κυριολεκτικά τα cutscenes. Ναι, είναι θυστικό το τετράγωνο, τρίγωνο, όπως είπα και πριν, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Έχει πάρα πολύ βάθος και θα εξηγήσουμε και στο Part 2 πάλι το βάθος και το τι υπάρχει πίσω από όλο αυτό το θέμα της εκδίκησης και το ότι σκοτώνουμε τον καθένα και ό,τι υπάρχει στο διάβα μας στο God of War 3. Αυτό ήταν το βίντεο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το άκουσες ή που μάλλον το είδες, το άκουσες, δεν ξέρω, γιατί είναι λίγο βίντεο essay η φάση. Άμα σου άρεσε κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe και θα τα πούμε στο part 2.